Λοιπόν, θα πάω στην Ντενίς τώρα, γιατί δεν είναι ρεπορτάζ αυτό. Είναι δώρο, γιατί είναι και χρηστικό και ενδιαφέρον. Γεια σου, Ντενίς, ξανά. Γεια σου. Σήμερα θα γνωρίσουμε λοιπόν έναν τομέα που δεν φαίνεται, αλλά υπάρχει παντού γύρω μας, την Sol Hellas, μέλος του ομίλου Sol, η οποία δραστηριοποιείται στα ιατρικά βιομηχανικά αέρια και παράγει βασικά ένα ολοκληρωμένο δίκτυο παραγωγής και διαμονής. Από τα νοσοκομεία μέχρι τις βιομηχανικές μονάδες, συγκεκριμένη η εταιρεία στηρίζει τις ζωτικές λειτουργίες αλλά και τις παραγωγικές διαδικασίες της ελληνικής οικονομίας. Να πούμε και στο ρεπορτάζ που ακολουθεί, θα γνωρίσουμε τους ανθρώπους που βρίσκεται πίσω από αυτήν την τεχνογνωσία και θα δούμε πώς υλοποιείται και το έργο τους. Η Sol Hellas λειτουργεί αδιάκοπα από το 1909 στην Ελλάδα. Ανήκει στον διεθνή ιταλικό όμιλο Sol, ο οποίος έχει 4 βασικούς τομείς στους οποίους δραστηριοποιείται. Πρώτα είναι η παραγωγή ιατρικών και βιομηχανικών αερίων, μετά είναι η φροντίδα υγείας στο σπίτι, η βιοτεχνολογία και τέλος οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Εδώ λειτουργούμε 4 βιομηχανικές εγκαταστάσεις. Πρώτη και κυριότερη είναι στο σχηματάρι Βιωτίας, στο οποίο εργοστάσιο παράγουμε τα βασικά μας προϊόντα του αέρα, δηλαδή το οξυγόνο, το άζωτο και το αργόν, σε υγρή μορφή αυτά. Στη συνέχεια έχουμε ένα εμφιαλωτήριο αερίων στον Ασπρόπυργο Αττικής, το οποίο είναι το μεγαλύτερο των Βαλκανίων, όπου τα αέρια πια μπαίνουν μέσα σε φιάλες, ενώ παράγουμε και ασετιλίνη. Μετά υπάρχει το εργοστάσιό μας στη Φλόρινα, στο Μεσοχώρι Φλόρινας, όπου παράγουμε το φυσικό διοξείδιο του άνθρακα, η μοναδική εγκατάσταση αυτού του είδους στην Ελλάδα. Και τέλος έχουμε στη Θεσσαλονίκη ένα εμφιαλωτήριο πάλι όπως αυτό του Ασπροπύργου και ταυτόχρονα κάνουμε και μια πολύ μεγάλη επένδυση για νέο εργοστάσιο πρωτογενούς παραγωγής οξυγόνου, αζότου και αργού, με το οποίο θα διπλασιάσουμε τη δυναμικότητά μας. Το υγρό διοξείδιο του άνθρακα, το προϊόν μας, μεταφέρεται από ένα σύγχρονο δίκτυο διανομής που διαθέτει η εταιρεία μας με σύγχρονα μεταφορικά μέσα στους πελάτες μας. Πού χρησιμοποιείται το υγρό διοξείδιο του άνθρακα? Έχει πάρα πολλές εφαρμογές. Ας αναφέρουμε κυρίως τη βιομηχανία ποτών, όπου χρησιμοποιείται σαν πρόσθετο στην παραγωγή αναψυκτικών, μπύρας και ανθρακούχου νερού. Είναι το προϊόν αυτό που δίνει την αφρόδη υφή και την ευχάριστη όξινη γεύση στα προϊόντα αυτά. Η λειτουργία του συγκεκριμένου εργοστασίου παραγωγής διοξειδίου του άνθρακα της εταιρείας μας στη συγκεκριμένη περιοχή έχει μεγάλο ωφέλη, γιατί οι εργαζόμενοι που απασχολούνται στο εργοστάσιο κατάγονται όλοι από αυτή την περιοχή. Επίσης, ενισχύει την τοπική οικονομία, γιατί συνεργάζεται με πολλές τοπικές εταιρείες για κάλυψη διαφόρων αναγκών σε αναλώσιμα και διάφορες εργασίες που πρέπει να γίνουν στο εργοστάσιο. Και επίσης δίνει πολλές χορηγίες σε διάφορες πολιτιστικές και εκκλησιαστικές εκδηλώσεις, καθώς και για την αναβάθμιση της περιοχής με δεντροφυτεύσεις και αναπλάσεις χώρων.